Πω παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Χθες το βράδυ τι κρύο ήταν αυτό εδώ πέρα. Το ξέρω ότι μένω σε παραλιακή περιοχή δηλαδή, αλλά τι διάολο ρε φιλέ. Κρούστα να πούμε, είχε βγάλει σέλα χθες το βράδυ, ήθελα να πάω μια βόλτα, δεν γινότανε. Έχω νιώσει μέσα μου ότι η πρώτη σφραγίδα της κολάσεως έχει σπάσει και ότι έρχεται η αποκάλυψη τις επόμενες μέρες για να σας σπάσει ο Σεφ Σαλάμι τα αυγά της γνώσης επάνω στα κεφάλια σας. Πω παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Χθες το βράδυ τι κρύο ήταν αυτό εδώ πέρα. Το ξέρω ότι μένω σε παραλιακή περιοχή δηλαδή, αλλά τι διάολο ρε φιλέ. Κρούστα να πούμε, είχε βγάλει σέλα χθες το βράδυ, ήθελα να πάω μια βόλτα, δεν γινότανε. Και αυτός είναι και ο λόγος που κάνουμε το σημερινό μας βίντεο. Αυτό. Γιατί έχω νιώσει μέσα μου ότι η πρώτη σφραγίδα της κολάσεως έχει σπάσει και ότι έρχεται η αποκάλυψη τις επόμενες μέρες. Το λένε και οι ειδήσεις ότι θα είναι χάλια τα πράγματα, αλλά πραγματικά παιδιά δηλαδή τώρα μας κορόιδεψε λίγο αυτές τις μέρες με τις αλκιονίδες μέρες και βγάλαμε λίγο τα μηχανάκια έξω, κάναμε καμιά βολτούλα, αλλά πριν από αυτό και τώρα έπαιρνε πιστεύω η συνέχεια, έτσι. Οπότε σας κάνω αυτό το βιντεάκι σήμερα για να σας σπάσει ο Σεφ Σαλάμι τα αυγά της γνώσης επάνω στα κεφάλια σας. Πώς τους πετσόκοψες έτσι ρε μαλάκα. Και να σας δώσει πληροφορίες που τα μικρά κακούρικα μυαλά σας θα ανατιναχτούνε. Λοιπόν, αυτά είναι πράγματα τα οποία κάνουμε, που μπορούμε μάλλον να κάνουμε όταν είμαστε στην απώλεια της μηχανής μας και δεν μπορούμε να καβαλήσουμε. Και πρώτα από αυτά είναι να κάνετε εγγραφή στο Σαλαμάκι και να βλέπετε τα βιντεάκια μου, γιατί αυτά θα σας κρατάνε πάρα πολύ ενημερωμένους. Ρε φύγε ρε μαλάκα από εδώ ρε μπρο. Λοιπόν, νούμερο ένα πράγμα που μπορούμε να κάνουμε και θα τα ακολουθήσω και εγώ όλα αυτά πάρα πολύ πιστά, είναι να κάνουμε συντήρηση της μοτοσυκλέτας μας. Γιατί πάρα πολλοί θα έχετε παρατηρήσει ότι αν παρατάμε λίγο τη μοτοσυκλέτα μας, αρχίζουμε και βλέπουμε ραγισματάκια στο χρώμα, ειδικά αν είναι έξω, στη σέλα, στα πλαστικά, στα χερούλια. Βλέπουμε σκουριά στην αλυσίδα, η μούργα μαζεμένη. Νιώθουμε το συμπλέχτη ή το γκάζι πιο περίεργα από ότι τις προηγούμενες φορές που το είχαμε καβαλήσει, και σε ένα βαθμό σίγουρα φταίει το ότι έχουμε καιρό να ανεβούμε πάνω, αλλά σε ένα βαθμό φταίει και ένα πράγμα που λέγεται διαστολή. Η αλυσίδα μας με τον καιρό μακραίνει από τα τραβήγματα και από τις εντάσεις. Οπότε αργεί περισσότερο τον γκάζι να μεταφέρει τη μετάδοση στη ρόδα. Γι' αυτό και πολλές φορές το νιώθουμε έτσι. Καλό θα ήταν να την καθαρίζουμε την αλυσίδα μας από σκουριές και να δούμε αν έχουμε περιθώριο να τη σφίξουμε λιγάκι. Όσο για τον γκάζι, το φρένο ή το συμπλέκτη, δεν είναι κάτι που δεν διορθώνεται με 5 λεπτά από το χρόνο σας. Λίγο WD-40, άντε και λίγο υγρό φρένο. Λοιπόν, καλό θα ήταν δηλαδή να γίνεται μια καλή συντήρηση στη μοτοσυκλέτα μας και να την προσέχουμε όσο μπορούμε, ακόμα και όταν αυτή είναι σε ακινησία. Το οποίο με φέρνει στο νούμερο 2 και το θεωρώ ως ξεχωριστή κατηγορία, είναι να σερβισάρουμε την μοτοσυκλέτα μας. Θα πρέπει να το κάνουμε μόνοι μας σε ένα βαθμό και να ξέρουμε και τι μας γίνεται στην τελική, έτσι, και πώς δουλεύει το μηχανάκι μας. Το καταλαβαίνω όταν δουλεύουμε ή όταν είμαστε πολύ άσχολοι και δεν γίνεται, γι' αυτό και τις πάμε στους μηχανικούς. Και στην τελική και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να δουλέψουν, αλλά καλό θα ήταν σε ένα βαθμό επίσης να το κάνουμε και μόνοι μας, έτσι. Δηλαδή μπορούμε να κατεβάσουμε το manual από το ίντερνετ, να πάρουμε και το ιστορικό service αν αυτό το έχουμε, βιβλιάριο ή κάτι ανάλογο, και να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα τυπικά μόνοι μας, όπως την αλλαγή λαδιών, ή ας πούμε αν έχουν ξεραθεί βίδες ή έχουν χαλάσει καμιά βιδούλα επάνω, να τις αλλάξουμε μόνοι μας, να είναι και πιο φρέσκες, να μπορούμε να τις δουλέψουμε καλύτερα στο μέλλον. Διάφορα τέτοια πραγματάκια. Και έτσι κρατάμε και τους εαυτούς μας απασχολημένους, γιατί σκεφτούμε τι καλύτερο θα κάνουμε. Θα παίξουμε Counter Strike όλη μέρα, όταν δεν έχουμε κάτι να κάνουμε ή θα κάνουμε βόλτα. Ας ασχοληθούμε με το μηχανάκι μας, να μαθαίνουμε και 5 πράγματα που λέει ο λόγος. Αυτό, πολύ σημαντικό. Επίσης, μπορούμε να συντηρούμε, νούμερο 3, τον εξοπλισμό μας. Έτσι, όλοι οι εξοπλισμοί, τα μπουφάν ειδικά, έχουν μέσα κόκαλα τα πιο πολλά. Είτε αυτά είναι πλαστικά όπως συνήθως στα Chinese, είτε κοκάλινα. Καλό θα ήταν να τα βγάλουμε, να τα τσεκάρουμε σε τι κατάσταση είναι
αν χρειάζονται πλήσιμο, αν χρειάζονται καθαριότητα, να βάλουμε το υπόλοιπο που φάνε ένα πλυντήριο, όχι όμως με τα στεγνοτήριο γιατί θα υπάρξει πρόβλημα, το έχω περάσει. Κρεμάστε το κανονικά να στεγνώσει έξω. Λοιπόν, τα γάντια μας να τσεκάρουμε αν έχουν φθαρεί πολύ, ίσως να τα αλλάξουμε άμα χρειάζεται. Τέτοια πραγματάκια. Το κράνος, μπορούμε να βγάλουμε τα μαξιλάρια από μέσα, να παρατηρήσουμε τον κατασκευαστή πόση ώρα λέει να τα βάλουμε για ένα πλησιματάκι. Ωραία πραγματάκια. Και έτσι θα έρθει πάλι, θα ζωντανέψει κιόλας και θα το νιώθετε και πιο φρέσκο και πιο ωραίο πάλι στο κεφάλι σας. Να τσεκάρουμε αν έχει τίποτα αραγγίσματα απ' έξω ή έχει περάσει η χρονιά του, να το αλλάξουμε. Διάφορα τέτοια πραγματάκια. Τι άλλο. Μπορούμε επίσης πάρα πολύ καλά να κάνουμε νούμερο 4 τις μοντίφες που θέλουμε να κάνουμε στη μηχανή μας. Ίσως έχετε πάρει καλή ώρα όπως εγώ, ένα AC Project κολοτελικό και κάθετε 1,5 χρόνο στην τουλάπα. Ίσως θέλετε να κάνετε αυτό, να βάλετε αυτό το Power Commander, ας πούμε, που θα το βάζετε κανονικά σε riding season και θα σας έπαιρνε ένα Σαββατοκύριακο με την ψυχή στο στόμα. Κάντε το τώρα που και 2 εβδομάδες να μην μπει απάνω, να μπει απάνω ή να μην παίρνει μπρος το μηχανάκι. Έχετε άπλετο χρόνο χωρίς καμία πίεση να το φτιάξετε μόνοι σας. Τέτοια πραγματάκια. Ή ας πούμε αυτή την πατέντα που είδατε με το φιλτροκούτι που έχω δει και εγώ κάτι κολπάκια που μπορείτε να κάνετε. Ή ό,τι άλλο θέλετε να κάνετε πάνω στο μηχανάκι σας ως project, το οποίο δεν θα σας καταλάβει χρόνο από τότε που θα καβαλάγατε τη μηχανή. Και είναι ευκαιρία να το κάνετε τώρα. Πολύ ωραία, ας πούμε. Επίσης, αν τυχόν πάτε χειμερινές διακοπές και πάτε κάπου που είναι πιο ζεστό το κλίμα, ρε παιδί μου, ή πάτε στο εξωτερικό, πάρτε μαζί σας και τον εξοπλισμό σας. Και άμα βρείτε εκεί πέρα καμιά μηχανή, νοικιάστε μηχανάκι. Να μένετε και στο πνεύμα, έτσι, και να δείτε και άλλα μηχανάκια που δεν θα τα οδηγούσατε κανονικά ή δεν θα είχατε τη δυνατότητα να το πάρετε. Μην πάτε και μου πάρετε κατευθείαν Hayabusa Turbo 250 άλογα για να το παίξετε ιστορία, να πούμε στην εθνική όπως κάνει ο Σαλάμι. Να πάρετε μηχανάκι το οποίο, ας πούμε, θα θέλατε, δεν θα δοκιμάζατε κανονικά. Δηλαδή εγώ, ας πούμε, ποτέ δεν μου έχει περάσει από το μυαλό να πάρω adventure. Θα νίκιαζα ένα κατέμ. Λοιπόν, μπορείτε επίσης, τι άλλο θα μπορούσατε να κάνετε. Θα μπορούσατε να δείτε MotoGP και Isle of Man, πολύ καλή φάση. Να δείτε παλιότερα βίντεο από τη χρυσή εποχή του MotoGP. Να δείτε Isle of Man που οι τύποι ξεφεύγουν τελείως. Να παίξετε σπορ παιχνίδια με μοτοσικλέτες που είναι εξομοιωτές. Να κρατάτε τα σκύλ σας δυνατά και να διασκεδάζετε κιόλας. Μπορείτε να κάνετε πάρα πολύ ωραία πραγματάκια όσο περιμένετε να ξαναέρθει το riding season. Ένα από αυτά είναι και θα τα κάνω κι εγώ, δηλαδή σίγουρα θα κάτσω να δω MotoGP και σίγουρα θα κάνω και τα παραπάνω όλα όσα σας είπα, γιατί ήρθε η ώρα της Μοργανίτσας και αυτή να την τακτοποιήσω και να τη φτιάξω. Αυτά τα ολίγα είχα να σας πω. Και ότι δείτε το βίντεο που θα βγει τώρα πάνω από το κεφάλι μου αριστερά και πάνω από το κεφάλι μου δεξιά με τη μαγεία του μοντάζ. Και μείνετε στο καναλάκι γιατί έχω πάρα πολύ ωραία πράγματα να δείτε. Δείτε και τα άλλα βίντεο, εξερευνήστε λίγο και θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλάκια πάρα πολλά!